να πέσει μέσα. Δώσε λίγο γκαζάκι λίγο να πηγαίνει για να το χαρούμε, για να έρθουμε. Κοίτα γκάζι, κοίτα γκάζι. Παιδιά είναι θηρία. Τρία είναι απλό κάτι. Φανταστικές φάτσες, έτσι. Κάνουν την κυλίτσα. Κολυμπάνε ανάποδα. Κάνει διάφορα. Τραβάω. Είναι από κάτω τώρα. Από κάτω. Ναι. Κολυμπάνε πολύ κοντά. Μας ακολουθούν από κάτω. Για προχωρά λίγο, δώσε λίγο γκαζάκι. Όχι, από κάτω. Λίγο, δώσε για να θέλουν να παίξουν και αυτά τώρα βαριούνται. Έτσι. Από κάτω είναι, παιδιά. Ναι. Αυτό. Στα πόσα μέτρα το δείχνεις, Στέλιο? Ανεβαίνει. Λίγο προς τα εκεί, Στέλιο, λίγο προς τα εκεί. Να το. Και μπροστά έχει παιδιά πολλά. Α, ναι, εκεί κάτω. Νάτος. Να το δει εδώ. Ναι. Περιμένει κιόλας. Ρε, που πούμε ένα σάλτο δεν μπορεί να κάνει. Να τα τρία μαζί είναι από κάτω. Ανεβαίνει, να το.